Ήσασταν και φιλαράκια με τον Βασίλη Καρά. Ήμασταν πάρα πολύ φίλοι με τον Βασίλη. Ξεκινήσαμε μαζί με τον Βασίλη τότε εκείνα τα χρόνια. Ένας σπουδαίος άνθρωπος, σπουδαίος καλλιτέχνης, πολύ σπουδαίος φίλος. Δυστυχώς όμως το χάσαμε πάρα πολύ νωρίς. Και είμαστε συνομήλικοι σχεδόν και τον περνούσα ένα χρόνο από τον Βασίλη. Το πάλεψε τον άνθρωπο. Το πάλεψε, αλλά αυτά είναι πράγματα του Θεού. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εμείς, ούτε οι άνθρωποι, ούτε οι γιατροί, τίποτα. Δυστυχώς. Ήξερα τον Γολγοθά που ανεβαίνει, δεν ήθελα να τον ταλαιπωρώ, δεν ήθελα να τον κουράζω. Σεβόμουν αυτό που είχε. Εντάξει, Ζαφύρη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό νομίζω ότι. Γιατί και ο ίδιος λέει: δεν το πιστεύω ότι πρέπει να τον αποχαιρετήσω. Αυτή είναι η καλύτερη δήλωση που μπορούσε να κάνεις για τον Βασίλη Ζαφύρη. Ότι καλύτερο είναι αυτό που έκανες τώρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα σήμερα να πάω και να αποχαιρετήσω τον Βασίλη. Γιατί δεν πίστευα ποτέ, δεν το πίστεψα ποτέ, δεν το ήλισα ποτέ ότι θα μπορούσα να αποχαιρετήσω τον Βασίλη. Και εγώ δεν θα πίστευα ποτέ ότι εσύ, επειδή σε έχω γνωρίσει από κοντά, θα βάζεις τα κλάματα. Κύριε Μελά, ποια φουρνιά ήσασταν? Ζαφύρι με λένε. Ζαφύρι. Ναι. Εντάξει, από σεβασμό το καταλαβαίνω. Εντάξει. Λοιπόν, Ζαφύρι, ποια φουρνιά ήσασταν από Θεσσαλονίκη εκεί πέρα τότε που θυμάσαι τα ξεκινήματά σου? Εσύ δηλαδή, ο Καράς. Εγώ, ο Βασίλης ο Καράς, ο Πασχάλης ο Τερζής, ο Σταύρος ο Φωτιάδης. Ο Σταύρος ο Φωτιάδης, ναι. Ναι. Και άλλα πολλά παιδιά που κάναν κάποιες δισκογραφίες, αλλά δεν ξέρω το λόγο γιατί δεν προχωρήσανε, δεν κάνανε καριέρα. Ο καθένας έχει τα προβλήματά του. Κοίταξε, όλοι μας εμείς θέλαμε να μείνουμε στη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι τοπικιστής έτσι, ούτε και ο Πασχάλης ούτε και ο Βασίλης. Αλλά είχαμε τους ανθρώπους μας, φίλε. Είχαμε Η οικογένειά μας, οι φίλοι μας, είχαμε το καθημερινό μας. Ήταν δύσκολο για μας να ζήσουμε στην Αθήνα. Ναι. Αν και βγάλαμε πολλά χρόνια. Ήμασταν πολλά χρόνια στην Αθήνα. Εγώ από το 1992 ήρθα στην Αθήνα. Πολλά. Και τότε δουλεύαμε 7 ημέρα, 6 ημέρα, 7 ημέρα. Βέβαια, τότε δεν ήταν όπως τώρα που είναι 2-3 φορές την εβδομάδα. Τότε ήταν 7 ημέρα. Μία φορά την εβδομάδα γίνεται. Μία φορά την εβδομάδα. Τώρα σιγά-σιγά θα αρχίσει να γίνεται μία φορά την εβδομάδα. Ήσασταν φίλοι, ο Καράς, ο Τερζής, ήσασταν μια παρέα δηλαδή τότε που τα συζητούσατε ότι ναι, κάναμε πολύ. αφήνουμε δηλαδή Θεσσαλονίκη τώρα και πάμε Αθήνα με βαριά καρδιά, κάπως έτσι. Με τον Πασχάλη έχουμε κάνει 3-4 σεζόν μαζί στη Θεσσαλονίκη, σε διάφορα μαγαζιά της Θεσσαλονίκης. Σε ένα καπαρίνι, κλάψαμε, γελάσαμε, φωνάξαμε κατά εντάξει. Με τον Βασίλη κάναμε πολύ πιο μπροστά από τον Πασχάλη. Στο Ρωμαίο τότε, αν το θυμάσαι, εκεί στην Καλύβα, ξέρω εγώ κάτι μαγαζιά που είχαμε. Μικρομάγαζα βέβαια, αλλά αυτά ήταν τα μαγαζιά τα καλά τότε. Τα υπόλοιπα τα ονομάζαν σκυλάδικα. Ναι. Και στεναχωριέμαι για αυτή τη λέξη, με πειράζει πάρα πολύ. Γιατί ρε φίλε. Όμως πώς είχε αυτή η ορολογία, ρε παιδιά? Δεν ξέρω. Γιατί εγώ πολλές φορές το είπα. Δηλαδή, εμείς που τραγουδάμε, γαβγίζουμε ή αυτοί που έρχονται στο μαγαζί που είναι σκυλιά. Δεν καταλάβω. Τι σκυλάδι. Από πού βγήκε αυτό? Κοίταξε, τότε δεν ξέραμε από έντεχνους εμείς και κουλτουριάρες και τέτοια. Κοιτάζαμε πάρα πολύ τη δουλειά μας. Βγαίνατε και τραγουδούσατε. Βγαίναμε και τραγουδούσαμε, γιατί είμαστε ενδιαφέροντοι. Μετέπειτα μάθαμε έντεχνη και ξέρω εγώ. Μπορεί κάποιος στο μυαλό του να θεωρεί ότι σε πιο βαρύ λαϊκό πρόγραμμα πήγαιναν οι πιο μεγάλες ηλικίες, πιο ηλικιωμένοι. Εμείς φοιτητές τότε ερχόμασταν και περνούσαμε φανταστικά. Νέα παιδιά δηλαδή ήταν οι περισσότεροι θαμώνες που ερχόντουσαν στα μαγαζιά. Δεν είχαμε πολλούς νέους εκείνη τα χρόνια στα μαγαζιά. Πηγαίνανε στην δίσκο, στα κλαπάκια. Οι ηλικίες που είχαμε στα μαγαζιά ήταν πάνω το 40. Ναι, εγώ θυμάμαι πάντως ως φοιτητές ερχόμασταν και σας βλέπαμε και πολύ αργότερα, ναι. Αλλά εκείνη τα χρόνια που δεν υπήρχε και μετά. Στις αρχές, ας πούμε, τότε. Στις αρχές, ναι. Μα ήταν όλοι οι πελάτες ήταν κάθε φορά οι ίδιοι. Από τα οι ίδιοι θαμώνες, Οι ίδιοι, παιδί μου, οι ίδιοι. Άλλαξε δηλαδή η νυχτερινή ζωή. Δηλαδή, τώρα λέμε ότι τότε ήταν 7 μέρες την εβδομάδα, τώρα λες είναι 2 μέρες, θα γίνει και αργότερα 1 μέρα την εβδομάδα. Άλλαξε πολύ η νυχτερινή ζωή. Πάρα πολύ. Θυμάμαι εκείνα τα χρόνια που είχαμε και τα πιάτα εμείς στα και τα γύψινα. Φεύγαμε το πρωί από το μαγαζί και τα ροθούνια μας ήταν άσπρα από την σκόνη. Από τη σκόνη πιάτο. Ναι. Μετά φύγανε τα πιάτα, άρχισαν τα ποτήρια. Σπάγανε ποτήρια. Βάρβαρες εποχές. Καταρχήν τα πόδια μας ήταν κομματιασμένα, Ναι, από τα πιάτα, από τα ποτήρια που πετάγανε. Φάγανε τα γυαλιά και
Και τι να πει εκεί πέρα, γιατί δούλευε ώστε να γίνεται και ο Τζέρτζελος. Ούτε να πει όχ. Ναι, δεν γίνεται. Ούτε να σκουμπίσει τα αίματα. Γιατί θυμάμαι μια χρονιά, πάτησα ένα ποτήρι και μου κόψε το πόδι. Και περπατάω και ακούω. Τι έχει, πού πάτησα, λέω, πάτησα πουθενά στα αριστερά. Και κάνω έτσι, βλέπω. Γέμισε το παππούσι, γέμισε αίμα. Βάρβαρα χρόνια. Διάβαζα λίγο τη βιογραφία σου. Είχες δύσκολα παιδικά χρόνια. Δηλαδή, έχασες τον πατέρα σου 5, τη μαμά σου 11. Ένα παιδί βιώνει την ορφάνια σε τόσο μικρή ηλικία. Άρα, πολύ δύσκολες συνθήκες. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ ξεκίνησα. Είχα κάποιους θείους που ήταν μουσικοί. Και με πήραν και πήγαμε σε ένα χωριό της Χαλκιδικής, βόρεια Χαλκιδική, στη Πετροκέρασα. Ναι, ναι. Λοιπόν, πιτσιρίκος τώρα, εγώ 14 χρονών. Και ακούσαν οι άνθρωποι ένα πιτσιρίκο να τραγουδάει και είχαν 3-4 συγκροτήματα γύρω-γύρω. Φύγαν από εκεί όλοι και ήρθαν σε μένα. Παιδί θαύμα, τραγουδάει πολύ καλά, ναι. Με ποιον έμενες όταν οι γονείς Είχα τις αδερφές, οι οποίες και αυτές τις έχασα πολύ νωρίς και μείναμε 2 αδερφιά. Η αδερφή μου η Ελευθερία και εγώ. Μαζί γαλογηθήκαμε, μαζί δύσκολα, πολύ δύσκολα χρόνια. Πολύ δύσκολα χρόνια. Ας μην τα θυμόμαστε καλύτερα όμως, γιατί τώρα είμαστε πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Είχαμε έναν επιχειρηματία στη Θεσσαλονίκη, ο Μαρκεζίνης, που είχε νηστερινά κέντρα. Και το λέω ότι είχε 3-4 νηστερινά. Επιχειρηματίας. Ναι, είχε έρθει μια χρονιά στα Κλαρίνα που δούλευα και στην Αγγελάκη. Καλά τους λεγότανε. Κατέβηκε κάτω και μ' άκουσε. Μου λέει λαϊκά τραγουδάς. Λέω ορισμένα λαϊκά. Μου λέει σε ένα μήνα ξεκινάμε στο αεροδρόμιο, είχε κάνει ένα μαγαζί με μαέστρο τον Μάρκο τον Τοβί, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Όχι. Αυτός ήταν σπουδαίος μαέστρος. Τότε στο φεστιβάλ της Θεσσαλονίκης έχει κάνει τον Μπαρμπαλιά, πολλά. Ναι. Εγώ ξαφνιάστηκα, λέω τώρα στα μπουζόκια με τον Μάρκο Τοβί, γιατί τον είχαμε σαν Θεό τον Μάρκο. Ξεκίνησα από εκεί. Πότε ένιωσες, σε τι ηλικία ήσουν που ένιωσες, σε ποια ηλικία ένιωσες ότι όπα, έγινα, ας το πούμε έτσι. Από την ημέρα που ξεκίνησα ένιωσα ότι όπα. Εδώ κάτι γίνεται. Ναι. Αλλά στο χρηματιστήριο εγώ σε Στο χρηματιστήριο αυτό ήρθε το 89, 87, 88, 89, 90, εκεί τότε πήρε φωτιά ο Ζαφύρης, ξέρω εγώ. Ναι. Γιατί άρχισε να έχει προτάσεις από διάφορα μάρκα της Θεσσαλονίκης. Εκεί όντως ένιωσα ότι εδώ κάτι γίνεται. Θυμάμαι μια χρονιά, κλείνω σε ένα μαγαζί τέλος πάντων, με 300 δραχμές με ροκάμπο του. Το 87. 87-300.000 είναι μεγάλο. 300 δραχμές. 300 δραχμές είναι μεγάλο για εκείνη την εποχή. Ήταν καλά τα λεφτά. Ήταν και 7 ημέρο, έτσι. Δούλευε 7 μέρες, ήταν καλά τα λεφτά. Και λέω στη γυναίκα μου, λέω, του χρόνου θα πάρω 1.000. Άντε βρε, μου λέει. Όντως έγινε του χρόνου 1.000. Λέω του χρόνου θα παίρνω 2.000. Έχω την γυναίκα μου η οποία είναι σφιχτό καρύδι. Αυτή διαχειρίζεται τα οικονομικά. Τα πάντα. Αλήθεια. Εγώ δεν έχω πάει ποτέ ούτε σε τράπεζα, ούτε σε φορείς, ούτε σε πουθενά. Όλα τα. Και μακάρι να είναι γερή να τα προσπαθεί να τα κάνει όλα. Είναι ο ταμείας οικογένειας, δηλαδή. Ακριβώς, και στο τηλέφωνο μου την έχω ταμείας γραμμένη. Αλήθεια. Σας παίρνει τηλέφωνο και λέει ταμεία. Ναι. Η γυναίκα σου ήταν, δηλαδή, ήσασταν από μικρά μαζί με τη γυναίκα σου, γιατί τώρα περιγράφεις μια περίοδο. Να σας πω κάτι, με τη γυναίκα μου είμαστε 52 χρόνια. Δημοτικό πήγαινε η γυναίκα μου σχολείο όταν την είχα φιλενάδα. Δημοτικό. Τετάρτη, τάξη δημοτικού, πέμπτη, μωρά. Δεν έχουμε χωρίσει ποτέ. Είναι κάτι που εγώ πάρα πολύ, ειδικά την οικογένεια μου, όλη την οικογένεια. Πώς το έχεις καταφέρει αυτό το πράγμα? Κοίταξε. Δεν το κατάφερα εγώ, το κατάφερε η γυναίκα μου. Ήταν πάρα πολύ καλή σύζυγος και είναι πάρα πολύ καλή σύζυγος. Δεν ζήλευε, αυτά τα διάφορα που κάνουν, ξέρω εγώ, οι γυναίκες των τραγουδιστών, μία και τίποτα ήταν. Έβλεπα ότι, μα κι εγώ ήμουν, εντάξει, δεν έκανα χαζά. Πώς είναι να κρατάς μια σχέση 50 χρόνια? Κοίταξε, αν αγαπάς τον άνθρωπό σου, γιατί να τον κρατήσεις, για ποιο λόγο δηλαδή?
Εντάξει, είναι και η δουλειά η δική μας είναι λίγο περίεργη. Γι' αυτό το λέω. Πειρασμοί υπήρχαν, φαντάζομαι. Υπήρχαν πειρασμοί, αλλά τα πέφευγα. Τα πέφευγα, φοβόμουν πάρα πολύ. Φοβόμουν γιατί υπάρχει ένα στρατός από πίσω. Αν θα συνέβαινε κάτι, τι θα γινόταν αυτοί οι άνθρωποι. Τέλος πάντων, υπάρχουν άνθρωποι και ανθρωπάκια. Εγώ είμαι άνθρωπος, δεν είμαι ανθρωπάκι. Έστε όλο τον αυτό. Αυτά που τηρώ πάντα στη ζωή μου, από μωρό παιδί, είναι θρησκεία, οικογένεια, δουλειά. Πιστεύεις στο Θεό? Πάρα πολύ. Σε έχει βοηθήσει αυτή η πίστη? Νομίζω πως ναι. Νομίζω πως ναι, γιατί όσο άτυχος ήμουν μικρός, δηλαδή όσο μου αδίκησε μικρό ο Θεός, ότι μεγαλώνοντας να μην δω ότι είναι προστάτευση. Έκανε πράγματα για μένα. Είναι οξύμορο αυτό που λες λίγο, γιατί με ποια έννοια το λέω. Ότι συνήθως όταν κάποιος έχει κακοπέσει στα πρώτα χρόνια της ζωής του και δεν υπάρχει βάση από το σπίτι του ώστε να πιστεύει στο Θείο, συνήθως παθαίνει αποστροφή προς το Θείο. Εσύ τώρα είναι πολύ έτσι. Όχι, εγώ είμαι. Ρωτάς όλο γιατί σε μένα, ναι. Όχι, εντάξει, γιατί σε μένα. Γιατί όχι σε μένα. Γιατί όχι σε μένα. Γιατί στους άλλους και όχι σε μένα. Σωστό αυτό. Προσυπογράφω αυτό που λες πάρα πολύ. Και ζω και εγώ στην κοινωνία μέσα, γιατί όχι σε μένα. Εντάξει. Άλλωστε. Μεγάλο πράγμα το πιστεύω, ρε παιδιά. Υπήρχαν στιγμές προδοσίας που τις βίωσες και πόνεσαι? Τα υπήρχαν πάντα. Γιατί εμείς καρφαλώσαμε με νύχια και με δόντια ή τότε. Και υπήρχαν ορισμένοι που μας τραβούσαν να μην ανέβουμε. Ναι. Ήταν κάτι που εμένα προσωπικά με πέρασε πάρα πολύ. Έλεγα όχι όμως. Εγώ θα ανεβώ, θα φτάσω εκεί που θέλω να φτάσω. Δηλαδή το είχα, ρε παιδί μου, το είχα σκοπό. Ποια ήταν έτσι μια συνεργασία που θυμάσαι όμορφα και μια συνεργασία που ίσως να σε δυσαρέστησε? Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τη συνεργασία με τη Ρίτα Σαγελάριου στη Θεσσαλονίκη. Εκεί είχε συμβεί και ένα περιστατικό, διάβασα, με τη Ρίτα Σαγελάριου. Είναι πάρα πολύ καλή συνεργασία. Η Ρίτα ήταν μια σπουδαία γυναίκα. Είχε και έναν αντρισμό. Ήταν μαγκάκι η Ρίτα. Δεν μπορούσε να τη μιλήσει εύκολα τη Ρίτα, γιατί σε απόπρεπε κατευθείαν. Δεν σήκωνε μηγά στο σπαθί της? Όχι, ήταν και ψυχρή. Ήταν πολύ καλό παιδί, αλλά σε ψυχολογούσε τώρα. Και εκεί ή σε αγαπούσε ή. Έτσι. Είχατε πει και ένα περιστατικό με την Ρίτα Σακελαρίου κάποια στιγμή. Ναι. Καλά, είχα κάνει ένα τραγικό λάθος τότε. Στη Θεσσαλονίκη ήμασταν σε ένα μαγαζί και μου λέει ο επιχειρηματίας να πάρουμε την Ρίτα Σακελαρίου. Να πάρουμε μαζί ένα σχήμα εδώ. Του λέω, ρε, ότι αυτή είναι γριά, ρε, του λέω, ρε. Πώς θα γίνει τώρα? Έλα μου, εντάξει, λέει, μου την πέμπτη τέλος πάντων να πούμε. Και όταν ήρθε η Ρίτα, η αγαπημένη μου Ρίτα, τη λάτρευα ειλικρινά. Πάει και της λέει αυτός να πούμε, θα αρχώσουν πιο μπροστά, θα του έκανα το σχήμα. Λέει, αλλά ο Ζαφύρης είπε με τη γριά, λέει. Και έρχεται το βράδυ η Ρίτα στο μαγαζί και μπαίνει μες στο καμαρίνι. Ανοίγει την πόρτα, μπαίνει μέσα και με αρπάζει από εδώ. Ρε αυτό, ρε εκείνο, ρε εμένα, ξέρω εγώ που θα πεις γριά, εμένα. Κοίτα αυτό, έχεις δει τέτοια γριά με τέτοια. Τέλος πάντων, λέω, Ρίτα, συγγνώμη, ρε. Δεν το είπα από. Παρόλο όλη τη φασαρία αυτή, την άλλη μέρα ήρθε μες στο καμαρίνι και μου ζήτησε συγγνώμη κλαίγοντας. Μου έλεγε αυτή 1000 συγγνώμη για τη συμπεριφορά της. Ναι. Στο κάτω-κάτω αλήθεια είναι. Τι ψέματα είναι, γριά είναι. 70 χρονών είναι με τι κοτσάκι. Εντάξει, απλά δεν είναι κομψό να το πείτε εσείς αυτό. Ναι, Ήταν χοντράδα. σκακοφάνηκε πάρα πολύ που το είπα, ρε παιδί μου, και δεν έπρεπε. Δεν ήταν λάθος μου, μεγάλο λάθος μου. Υπάρχει κάποιος καλλιτέχνης που σου έχει μείνει αποθυμένο και από τους παλιούς? Δηλαδή να συνεργαστείς και να πεις ότι με αυτό θα ήθελα, ρε παιδί μου, και δεν έκατσε, δεν έτυχε να δουλέψουμε. Με πολλούς θα μπορούσα να πω. Με πολλούς. Καταρχήν, θα ήθελα πάρα πολύ να δουλέψω, να είμαι δίπλα, όχι να δουλέψω, να είμαι δίπλα στον Στέλιο Γκαζίδη. Ήταν με μεγάλη σχολή. Θα μπορούσα να πάρω πολλά πράγματα από το Στέλιο. Θα ήθελα να είμαι δίπλα από τη Μαρινέλα. Αυτοί οι άνθρωποι τώρα τι να λέμε, ήταν. Ναι. Το λέω και συγκινούμε, δηλαδή είναι σπουδαίοι καλλιτέχνες, σπουδαίοι άνθρωποι, σπουδαίοι καλλιτέχνες. Καταρχήν πιστεύω ότι ο άνθρωπος γεννιέται, δεν γίνεται. Εγώ γεννήθηκα έτσι. Τώρα ορισμένοι καλλιτέχνες που είναι λίγο, έχουν λίγο αυτό, αυτοί γεννηθήκαν έτσι.
η πορεία δεν σε αλλάζει. Δεν σε αλλάζει. Δεν σε αλλάζει η πορεία. Άμα είσαι γεννημένος έτσι θα μείνεις. Δεν αλλάζει. Ζαφύρι, έτσι πιστεύεις ότι τα ένστικτα είναι ένστικτα? Ναι, ρε φίλε. Ναι, είναι Η ένστικτα. πάστα που λέμε. Ναι, Η πάστα. ναι. Θυμάμαι, ήμουν ένα ξενοδοχείο και παίρνω ένα βανάκι, ένα αυτοκίνητο, και με είδε που κάπνιζα τσιγάρο στο ξενοδοχείο και μου λέει: «Ωρε Ζαφύρι, τυραννός αυρέ». Όλα τα άκουσα και αυτό το άκουσα. Τέλειο. Γιατί ρε φίλε, μας τυραννάς ρε φίλε, δεν τραγουδάς. Είδες όμως. Πώς την πας στην καρδιά. Όχι, δείχνει ο κόσμος την αγάπη. Δείχνει και το σεβασμό, αν θέλεις, στο πρόσωπό μου, αλλά πιο πολύ την αγάπη. Έχεις λιγουρευτεί κανένα τραγούδι που δεν το είπες τελικά? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Θες να μας πεις κανένα έτσι που... Καταρχήν θα ήθελα να πω του Βασίλη. Πολλά τραγούδια του Βασίλη, γιατί έγραφε πολύ. Είπα τραγούδια του Βασίλη, τραγούδισα. Μου έγραψε ο Βασίλης. Αλλά θα ήθελα να πω πάρα πολύ, δηλαδή να το έλεγα εγώ. Ναι. Για πρώτη φορά. Πολλά τραγούδια του Βασίλη θα ήθελα να πω, γιατί έγραφε καλά ο Βασίλης, παιδιά. Όταν τα χρόνια σου περάσουν κι όταν νύχτες σε γελάσουν, εσύ θα έχεις εμένα. Κι άμα θα δεις ότι σου λείπω, βάλ' το πορτρέτο μου στον τοίχο. Μη για μένα, μη για μένα. Εκτός από τη μεγάλη σου αγάπη είναι η οικογένειά σου, έχεις και δυσέγγωνο. Μας το έλεγε τώρα στο διάλειμμα, Ναι. Πόσο χρόνο είναι το δυσέγγωνο? 7. Κοίτα εδώ να δεις. 7 χρόνια να σου ζήσει, να χαίρεσαι την οικογένεια. Έχεις και μεγάλη αγάπη και με το ποδόσφαιρο. Τι όχι. Πάω να πω τώρα για την ομάδα μας, καταλαβαίνεις. Κοίταξε, παλιά πήγαινα πάρα πολύ στο γήπεδο. Πολύ τούμπα δηλαδή. Πολύ τούμπα, ναι. Όταν άρχισαν να γίνονται τα επεισόδια τότε εκείνη τα χρόνια σιγά σιγά, και είχα δει μια φάση σε έναν αγώνα που ένας είχε ένα λωστό και χτύπησε έναν ποδοφύλακα στο κεφάλι και έφυγε. Από τότε σταμάτησα να πηγαίνω στο γήπεδο. Λέω δεν ξέρω να πάω στο γήπεδο, γιατί στο γήπεδο πάνε να χαρίσεις, πάνε να γιορτάσεις, πάνε να δεις πράγματα να τους χειροκροτήσεις. Αν μη τι άλλο, να εκτονωθείς χαριτωμένα. Ας το πούμε. Ναι, ρε παιδί, να φωνάξεις. Να πεις μια κουβέντα, ξέρω εγώ έτσι, αλλά να πας να μην κινδυνεύεις. Αυτό το πράγμα όμως με έκανε, δηλαδή δεν ξέρω να πάτησα στο γήπεδο. Είσαι παππούς, ας πούμε, που ασχολείται με τα εγγόνια του? Πώς τη βλέπεις εσύ, δηλαδή? Πολύ. Πώς με βλέπεις? Ότι είσαι. Πολύ, πολύ. Είμαι πάρα πολύ. Τι σου λένε και σε συγκινούν κυρίως? Ποια? Τι σου λένε και σε συγκινούνε? Τι σε κάνει? Κοίταξε, καταρχήν με λατρεύουν τα εγγόνια μου, έτσι. Με λατρεύουν, ειδικά ο Ζαφυράκος μου και η Κωνσταντούλα μου. Αλλά παππούκα, όταν μου το λέει αυτό το πράγμα παππούκα, με τρελαίνει. Ποια είναι η διαφορά του μπαμπά και του παππού? Αδερφέ, το παιδί 2 φορές παιδί που λέει. Ναι, είναι γεγονός. Εγώ κοίταξε, καταρχήν τα παιδιά μου όταν μεγαλώνανε, εγώ ήμουν στο χτίσιμο της καριέρας μου. Πέφτανε κάτω και πλούσαν από πάνω. Έφευγα. Δεν τα μεγάλωσα τα παιδιά μου εγώ. Τώρα μεγάλα, ξέρω εγώ, δεθήκαμε πάρα πολύ. Εκεί έπαιξε ρόλο λοιπόν η γυναίκα, Και όλη αυτή η αγάπη. Ναι. Και όλη αυτή η αγάπη των παιδιών μου πέρασε στα εγγόνια μου. Και τώρα πολύ περισσότερο στη μικρή. Γιατί αυτή είναι τώρα το παιχνίδι μας, εκεί μέσα, ξέρεις, είναι το παιχνίδι μας. Να σου παρεμβαίνεις στα παιδιά σου, δηλαδή ότι ρε παιδιά μην το κάνετε έτσι. Αφήστε, κατάλαβες, με την καλή έννοια, όχι... Όχι, καθόλου. Δεν χρειάστηκε. Με τα παιδιά μου δεν χρειάστηκε να παρέμβω σε κάτι, ξέρω εγώ. Αυτό που νοσταλγώ πάρα πολύ, αυτό που θέλω πάρα πολύ μάλλον, είναι να τελειώ, να σταματήσω τη δουλειά. Και κάποια στιγμή θα γίνει, βέβαια δεν μπορεί να συνεχίσει πολλά χρόνια. Και έχω ένα σπίτι στη Καλκιδική, στα νέα πλάγια της Καλκιδικής, και θέλω να πάω να μείνω μόνιμα εκεί. Γιατί είναι το ησυχαστήριο μου εκεί, πάω το καλοκαίρι και είμαι και λίγο μακριά από τη θάλασσα, δεν είμαι κοντά στη θάλασσα, είμαι 200 μέτρα από τη θάλασσα και έχει μια ησυχία, πολύ όμορφα. Να ξυπνάς το πρωί και ακούς πουλιά, ακούς σκυλιά να γαυγίζουν, ακούς κοκόρια. Τους ήχους αυτούς. Είσαι στο χωριό, είμαι στο χωριό. Όταν είστε με την οικογένεια, με τα εγγόνια, με τα δυσέγγονια, με τα παιδιά, σε ένα τραπέζωμα, τραγουδάς ή το αποφεύγεις?
Δεν θέλω να μ' ακούνε τα παιδιά από μένα να τραγουδάω. Όχι, πλάκα κάνω. Δεν τραγουδάω, όχι. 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 Όπως λένε οι σεφ, ας πούμε, ότι δεν μαγειρεύουν στο σπίτι. Ναι, όχι, δεν με τραγουδάω. Ήρθες ο παραλληλισμός, έχεις Δεν τραγουδάω ποτέ στο σπίτι, ξέρω εγώ, έτσι δεν είναι. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου να. Ναι. Ενώ παίζω κάποια ώρα, ξέρω εγώ, βαριέμαι να παίξω και γιατί άμα τα πάρω το όργανο να τα τραγουδήσω. Οπότε δεν θέλω. Τι να τραγουδήσω, αδερφέ, 52 χρόνια τραγουδάω. Δεν ακούσει τι γίνεται εδώ. Κατάλαβα. Έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια ακραία εκδήλωση θαυμασμού, να έρθει μια θαυμάστρια στο καμαρίνι ή όπου είστε να σας βρει και να εκδηλωθεί? Είμαι από τους καλλιτέχνες που δεν δίνουν τέτοια δικαιώματα. Έχει ζητηθεί όμως να υπογράψετε κάπου? Καταρχήν δεν πρέπει να το κάνω αυτό το πράγμα γιατί αυτό το κάνουν μεγάλοι στάρ. Εμείς ακόμα είμαστε εντάξει. Δεν το κάνω. Υπέγραψε εδώ και υπέγραψε εκεί, υπέγραψε στην Μπρούζα, δεν το κάνω. Απλά να βγούμε μια φωτογραφία πολύ ευχαριστώ να τη βγάλουμε, αλλά παρακάτω δεν έχει. Βρέθηκε ποτέ κάποιος τραγουδιστής να σας σνομπάρει? Αρκετοί ήταν αυτοί. Τι μπορεί να είπε δηλαδή? Πώς λένε εσένα, είπαμε. Ένας τραγουδιστής, νέος τραγουδιστής. Εγώ γέρασα αυτή τη δουλειά. Γύρω στα 55 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά και βρέθηκε ένας μπαγάσας να μου πει πώς λένε, πάμε. Με κακοφάνηκε πάρα πολύ, αλλά δεν το δώσα και τη σημασία. Τα άφησε να περάσει έτσι. Εμένα ο Θεός μπορεί να με αδίκησε πιτσιρίκο. Μου πήρε νωρίς τη μάνα μου, μου πήρε νωρίς τον πατέρα μου. Όμως μετά από χρόνια όλα ήταν τόσο εύκολα για μένα, έρχονταν όλα τόσο δεξιά, έρχονταν τόσο καλά. Η πιο δύσκολη περίοδος της ζωής σας, αν γυρούσαμε το χρόνο πίσω, ποια θα ήταν? Η παιδική ηλικία. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη η παιδική ηλικία. Είναι πολύ βάρβαρο το να μεγαλώσεις μόνος, χωρίς μάνα, χωρίς πατέρα. Βέβαια κάτι τις αδελφές μου, αλλά οι αδελφές μου ήταν πατερμένες, είχαν τις οικογένειές τους, δεν μπορούσαν να κοιτάξουν και εμένα. Τι ηλικία είχατε τότε? Στα 11, ξέρω εγώ, στα 10-11 όταν έχασα τη μάνα μου. Την πατέρα μου τον έχασα πιο μπροστά. Έκανα διάφορες δουλειές. Όπως? Όπως κουλούρια, πούλησα κουλούρια. Όπως τεχνίτες σε φιλοκούρσα Σκανταΐφ, έκανα την πρώτη ύλη. Το μεράκι μου στο τραγούδι τραγούδαγα συνέχεια εκεί και κάποια στιγμή ήξερα, δηλαδή το περίμενα ότι κάποια στιγμή θα γίνει κάτι. Γιατί το είχα μέσα μου, δηλαδή έβγαινε από μέσα μου ρε παιδί με αυτή τη φλόγα με το τραγούδι. Είμαι τόσο τυχερός που με τη γυναίκα μου τα βρίσκω τόσο πολύ που 50 χρόνια τώρα είμαστε, δεν ξέρω, σαν να γνωριστήκαμε χθες. Οι πειρασμοί δεν προέκυψαν ποτέ? Όχι, δεν προέκυψαν γιατί αγαπώ τόσο πολύ την οικογένειά μου που δεν θέλω να ακουστεί το παραμικρό για μένα. Θα είναι ό,τι χειρότερο για μένα. Το να ακούσω ο γιος μου ή η κόρη μου ή το εγγόνι μου να πει ότι θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ. Δηλαδή μπορεί να αυτοκτονήσω, δεν ξέρω. Τώρα κατάλαβα πατέρας τι σημαίνει. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ που με έχεις φέρει στη ζωή. Έχεις δει τα πάντα στη νύχτα. Έχεις πετύχει και τις εποχές. Γι' αυτό που είμαι ευχαριστημένος. Ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και το λέω πάντα ότι ευτυχώς ο Θεός μου έδωσε αυτό το χάρισμα και μπόρεσα να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο. Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό το πράγμα. Έχεις δίκιο. Ναι, και είμαι πολύ ευτυχισμένος για αυτό το πράγμα γιατί είδα πράγματα που δεν τα λέω. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Φασαρία, σε φάση να φοβηθείς. Υπήρξαν. Γιατί ήταν και πολύ γνωστές οι φασαρίες στο Θεσσαλονίκη. Πάρα πολλές. Πάρα πολλές και χοντρές φασαρίες. Πες μου τη μία φορά που φοβήθηκες, πραγματικά φοβήθηκες, χωρίς τώρα να πούμε ονόματα και όλα αυτά, αλλά μια φορά που φοβήθηκες πολύ. Μια φορά στο Ρωμαίο στην Ηλιούπολη, ένα βράδυ, είναι κάποια παιδιά από καλά παιδιά από τη Θεσσαλονίκη. Μπαίνουμε στο μαγαζί, τα πετάνε όλα κάτω, ποτήρια, πια, θα γίνει τώρα, θα γίνει χαμός. Και σε 5 λεπτά, Γρηγόρη, γίνεται ένας πόλεμος μες στο μαγαζί. Εσύ τραγουδάς εκείνη τώρα? Όχι, κατέβηκα, πού να τραγουδήσω, αφού ξεφανίστηκα, έφυγα. Με ξύλα, με ρόπαλα, σκοτώνονται μέσα. Λογική, γιατί?
Δεν Έτσι, υπήρχε λογική. δεν υπήρχε λογική. Δεν υπήρχε λογική. Τι λογική. Οι ιστορίες που έχω ακούσει πολλές φορές και την έχουν πει και οι τραγουδιστές, δεν χρειάζεται να την αναφέρω, που εμφανίστηκαν τύποι και είπαν, ας πούμε, θα συνεχίσεις να τραγουδάς. Βάλανε πιστόλι πάνω στο τραπέζι και του είπαν θα συνεχίσεις να τραγουδάς. Μα πρέπει να θα συνεχίσεις να τραγουδάς, εγώ θα σου πω πότε θα κατέβεις. Τέτοιες περιπτώσεις. Έγινε σε μένα. Έγινε σε σένα. Έγινε και σε σένα μάλλον. Και σε μένα έγινε. Ναι. Και σε πολλούς άλλους. Εγώ έφαγα για ένα χαστούγι, ένα μπάτσο πάνω στην πίστα. Την ώρα που τραγούδαγα μου λέει ο περιβόητος φίλος αυτός ο μεγάλος της Θεσσαλονίκης. Μου λέει πες μου ένα τραγούδι, του λέω δεν το ξέρω. Όντως δεν το ξέρω. Δηλαδή, Ναι. το μαγαζί καίγεται μέσα. Γεμάτο το μαγαζί μου. Δεν είναι ένα χαστούγι. Το λέω. Ντράπηκα. Άφησα το μικρόφωνο και κατέβηκα κάτω. Βγήκα έξω και τον περίμενα. Μεγάλη προσβολή για μένα. Ήμουν και πιο μικρός, δηλαδή είχα και αυτό. Ναι. Και λέω θα γίνει ζημιά. Θα κάνω ζημιά. Και έρχεται ένας πρώην φουσκωτός, Θεός ασχολέστονα, και μου λέει, με βρήκε μένος μέσα, ήμουνα μέσα σε ένα θάμνο, με ένα σίδερο στο χέρι, ειλικρινά στο λέω. Και μου λέει, αν δεν βγες από εκεί, μου λέει, τι δουλειά με τον αλήτη εσύ, αυτός είναι αλήτη, εσύ έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά, τι. Και με ηρέμησε ο Γρηγόρη και δηλαδή θα... Να σε έσωσε και από πολλά. Με έσωσε ο Γρηγόρη. Και ξέρεις γιατί τα αναφέρω όλα αυτά, έτσι για να τα ακούσει και ο κόσμος. Όλα αυτά. Φτάνεις 50 χρόνια μετά και λες, ρε παιδί μου, έζεις στην οικογένειά σου, έκανες εγγόνια, έχεις αφήσει το όνομά σου στην ιστορία της... Τώρα υπάρχει σεβασμός Γρηγόρη στον καλλιτέχνη. Υπάρχει. Δεν είναι εκείνη τα παλιά. Τώρα υπάρχει σεβασμός. Η αλήθεια είναι αυτή. Σπάνια γίνονται φασαρίες. Όχι, ποτέ δεν γίνονται φασαρίες. Ναι. Και αν θα γίνει μια φασαρία, θα γίνει γιατί κοίταξε ένα λοξάτη την κοπέλα του άλλου. Και ξέρω εγώ. Δεν γίνονται αυτά τα. Εκείνη τα χρόνια ήταν πολύ δραματική κατάσταση. Δηλαδή έλεγε πάω στη δουλειά. Μακάρι να γυρίσω. Ναι, θα γυρίσω πολύ στο σπίτι. Ήταν ορισμένοι επιτίδιοι τότε εκείνη τα χρόνια που. Με το βιλίνιο ακόμα, το βινίλιο που. Έκανε το δίσκο, πήγαινε σε ένα ραδιόφωνο του. Σου λέγε, άνοιγε το φάκελο και λέει δεν έχει τίποτα μέσα. Υπήρχε ταρήφα, δηλαδή πόσα λεφτά. Εξαρτάται από ποιος ήσουν. Πόσο μερογάμα το έπαιρνες. Αλήθεια. Ναι. Εμείς όταν στο ξεκίνημά μας αρμέγαν κανονικά. Για πόσα λεφτά δηλαδή μιλάμε. 50.000 τότε δραχμές, ξέρω εγώ, 100.000. Ναι. Για να παίξω ένα τραγούδι στο ραδιόφωνο. Ναι. Ο Θοδωρής, ο γιος μου μεγάλος, ακολούθησε το επάγγελμα. Δεν το άντεξε όμως, δεν το αγάπησε. Είναι πολύ σπάνια να κάνει καριέρα ενός τραγουδιστή γιος. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν τραγουδιστές οι οποίοι είναι γη μεγάλων καλλιτεχνών. Ναι, υπάρχουν βέβαια. Να σου πω κάτι. Τώρα είναι φίλοι μου και ο Άγγελος και ο Στέλιος. Διονυσίου, ναι. Εάν ήταν στη ζωή ο Στράτος, δεν θα υπήρχαν αυτοί τώρα όσο είναι τώρα, ρε παιδί μου. Θα τους κάλυπτε ο πατέρας, δεν γίνεται. Ναι, σκέφτομαι κι άλλους που είναι εν ζωή, ας πούμε. Είναι ο Χάρης ο Βερθακούρης που είναι του Γιάννη Πάριου. Και αυτός τα παράτησε το παλικάρι, είδες ότι δεν ασχολείται πλέον με το. Μου γράφει ένα τραγούδι και τέτοια. Είδε ότι δεν γίνεται. Ο γιος του Σταμάτη του Κόκοτα, ξέρω εγώ. Ο Δημήτρης, δεν έγινε κι αυτός. Είχα πάει σε ένα μαγαζί κάποια στιγμή, εδώ στην Αθήνα. Βγαίνει ένας τραγουδιστής και κοντεύουν να τρέσουν τα αυτιά μου αίμα. Λέω, είναι δυνατόν πληρώνετε τον άνθρωπο, τον πληρώνετε. Πάω πιάνω τον επιχειρηματία, του λέω, έλα εδώ ρε φίλε, τον πληρώνεις αυτόν τον άνθρωπο. Μου λέει, ναι, αλλά κοίτα τι γίνεται. Πήγε μια στίβα που ξέρω εγώ λουλούδια. Άρα λέω, δεν φταίει το αφεντικό, ούτε αυτό φταίει, ούτε το παλικάρι φταίει. Φταίνε αυτοί που πάνε και τον ακούν, πώς τον ακούσατε, πώς τον έχουν τα αυτιά σε αυτόν τον άνθρωπο. Τι ακούσαμε αυτόν τον άνθρωπο, τι σε γεμίζει αυτόν τον άνθρωπο. Και εσείς πήγατε να τον ακούσετε όμως. Εγώ για άλλον πήγα. Φαντάζομαι έχετε ακούσει τις τελευταίες μέρες όλο αυτό που έχουν ξεσπάσει οι αποκαλύψεις για το θέατρο, γενικότερα για το χώρο του θεάματος. Πώς τα ακούτε εσείς αυτά? Είμαι και με τις δυο τις πλευρές. Μια λαϊκή παροιμία λέει αν δεν κουνήσεις την ουρά σου δεν... Και από την άλλη μεριά είναι ότι υπάρχουν αυτού του είδους οι άνθρωποι που προσπαθούν με κάθε τρόπο να πιέσουν. Δεν περίμενα όμως από τόσους σπουδαίους ηθοποιούς να...
Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να καταλάβω. Σκέψου τώρα, εμένα σαν πατέρα στην κόρη μου να συμβεί κάτι τέτοιο. Τι θα κάνατε? Τι θα έκανα? Ό,τι μπορεί να κάνει ένας σοβαρός πατέρας. Να τον πάρω τα αυτή και να γίνει αυτό που δεν πρέπει να γίνει, τέλος πάντων.